Σε μια πόλη όπου η αγάπη θεωρείται αδυναμία και η τιμή σμιλεύεται με αίμα και πέτρα, δύο καρδιές συναντιούνται, εκεί που δεν επιτρέπεται να υπάρξει τίποτα πέρα από καθήκον. Δεν είναι ένα παραμύθι. Είναι μια ιστορία που δεν υπόθηκε ποτέ δυνατά, γιατί κανείς δεν τόλμησε να την τελειώσει. Όταν ο κόσμος γύρω σου χτίζει τείχη, τι κάνεις όταν κοιτάς κάποιον και νιώθεις ότι τον ήξερες πάντα? Και τι συμβαίνει όταν πίσω από αυτό το βλέμμα κρύβεται κάτι που θα αλλάξει για πάντα ό,τι νόμιζες πως ήταν αληθινό? Μέχρι το τέλος δεν θα είσαι απλός θεατής. Θα αναρωτιέσαι, αν ήσουν εσύ, θα τολμούσες να αγαπήσεις όταν όλος ο κόσμος σου έλεγε να κρυφτείς? Η Αθηναϊκή Αυγή ανέτελε πάνω από το Παναθηναϊκό στάδιο, ντύνοντας τις μαρμάρινες κερκίδες με χρυσαφένιο φως. Ο θόρυβος των συγκεντρωμένων πλήθων μεγάλωνε με κάθε λεπτό, καθώς η πόλη ετοιμαζόταν να τιμήσει τους θεούς μέσα από τους αγώνες. Ανάμεσα στους διαγωνιζόμενους, ο Θάλιος, ένας νεαρός Σπαρτιάτης με βλέμμα σιωπηλής φωτιάς και σωματική χάρη σμιλευμένη στη μάχη, στεκόταν ακίνητος. Δεν χαμογελούσε, δεν μιλούσε. Ήταν εκεί, όχι για τη δόξα, αλλά για κάτι που ούτε ο ίδιος μπορούσε ακόμη να κατονομάσει. Την ίδια στιγμή, στην εξέδρα των Ευγενών, η Λυσάνδρα, κόρη του ισχυρού Αθηναίου μαγιστράτου Κρήτονα, καθόταν με τον αέρα εκείνων που είχαν μάθει να μην δείχνουν ποτέ τίποτα. Το λευκό της ημάτιο γλιστρούσε στους ώμους της σαν φως σε μάρμαρο και τα σκοτεινά της μάτια παρατηρούσαν τον κόσμο με αθέατο πόνο. Όταν τα βλέμματά τους συναντήθηκαν για πρώτη φορά, όχι κατά λάθος, αλλά σαν δύο άστρα που επιτέλους βρήκαν τον δρόμο τους, ο χρόνος κόπηκε στα δύο. Κανείς γύρω τους δεν κατάλαβε τι είχε μόλις συμβεί, αλλά εκείνοι το ήξεραν. Καθώς η τελετή ξεκινούσε, με ύμνους, προσφορές και κηρύγματα τιμής, εκείνοι δεν άκουγαν τίποτα. Ο Θάλιος έβλεπε μόνο τα μάτια της και η Λυσάνδρα ένιωθε την καρδιά της να παρεκκλίνει από τη γραμμή της λογικής για πρώτη φορά στη ζωή της. Ήξεραν ποιοι ήταν. Ήξεραν πως δεν επιτρεπόταν ούτε καν να χαιρετηθούν. Σπάρτη και Αθήνα μπορεί να μην βρίσκονταν πλέον σε πόλεμο, αλλά οι οικογένειές τους κρατούσαν την παλιά φωτιά ζωντανή, καλυμμένη με μετάξι και δηλητήριο. Όταν έπεσε το φως και οι αγώνες διακόπηκαν για την ημέρα, ο Θάλιος, σαν υπνοτισμένος, βρέθηκε να περπατά μόνος μέσα στους στήλους του ναού του Διός. Δεν ήξερε γιατί είχε έρθει εκεί. Κάτι τον τραβούσε, κάτι παλιό και νέο μαζί. Πριν προλάβει να αναπνεύσει βαθιά, ένα βήμα ελαφρύ διέκοψε τη σιωπή. Γύρισε απότομα. Ήταν εκείνη, ντυμένη με τον μανδύα ιέρειας, με το βλέμμα ακάλυπτο και την ανάσα της σαν ψίθυρο. «Δεν θα έπρεπε να είσαι εδώ», του είπε, αλλά ο τρόπος που το είπε ήταν σαν να τον παρακαλούσε να μην φύγει. Ο Θάλιος πλησίασε αργά χωρίς λόγια. Το φως της δάδας που κρατούσε φώτιζε μόνο το μισό της πρόσωπο. Ήταν πιο όμορφη από ό,τι θυμόταν, αλλά όχι με τρόπο εξωτερικό. Ήταν σαν η ίδια η ψυχή της να είχε μορφή. «Σε είδα», της είπε, και από τότε δεν ήθελα να ξαναδώ τίποτα άλλο. Εκείνη δάγκωσε το χείλος της. Δεν ήταν κορίτσι των ποιημάτων ή των παιχνιδιών. Ήταν γυναίκα μεγαλωμένη σε παλάτι ελέγχου. Αλλά εκείνη τη στιγμή δεν υπήρχε τίποτα να ελέγξει. Άπλωσε το χέρι και άγγιξε το δικό του. Για μία στιγμή ο κόσμος σταμάτησε να γυρίζει. Ένιωσαν τα δάχτυλά τους να συναντιούνται με τη δύναμη μιας ορκισμένης μνήμης, σαν να είχαν αγαπηθεί κάποτε σε μια άλλη ζωή. Χωρίς να το καταλάβει, ο Θάλιος έσπασε τον κότινο, τη δάφνινη του Νίκης, και της πρόσφερε ένα μικρό φύλλο. «Για εσένα», είπε. Εκείνη το πήρε και το έκρυψε στον κόρφο της. Τίποτα άλλο δεν υπόθηκε. Ούτε χρειάστηκε, γιατί το μυστικό είχε ήδη γεννηθεί και δεν θα πέθαινε εύκολα. Εκείνη τη νύχτα, πίσω από τις κλειστές πόρτες του πατρικού της, η Λυσάνδρα ξαναζούσε τη στιγμή. Δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Το φύλλο δάφνης στο στήθος της την έκαιγε, σαν να είχε δική του αναπνοή. Σηκώθηκε, πλησίασε το παράθυρο και κοίταξε την Ακρόπολη που έλαμπε μακριά. Ήξερε πως είχε διαβεί όριο, πως δεν θα μπορούσε ποτέ ξανά να ζήσει όπως πριν. Και όμως, η σκέψη της δεν ήταν φόβος. Ήταν λαχτάρα, η πρώτη της αληθινή επιθυμία. Ο Θάλιος, μόνος σε ένα δωμάτιο γεμάτο πέτρες και υδρότα, καθόταν στο σκοτάδι με τα χέρια του σφιγμένα. Δεν ήταν άνδρας που υποτασσόταν εύκολα στο συναίσθημα, αλλά αυτό που είχε συμβεί δεν ήταν απλό. Δεν ήταν μόνο έλξη, ήταν αναγνώριση. Ήταν σαν κάποιος να του είχε δείξει έναν δρόμο που πάντα υπήρχε, αλλά δεν είχε τολμήσει να περπατήσει. Και τώρα δεν υπήρχε επιστροφή. Οι επόμενες μέρες τους αγώνες κύλησαν με ένταση.
Ο Θάλιος διαγωνιζόταν με φλόγα πρωτόγνωρη. Δεν κοίταζε το κοινό. Δεν τον ένοιαζε η δόξα. Μόνο ένα ζευγάρι μάτια αναζητούσε κάθε φορά. Και όταν τα έβρισκε, μέσα στους θεατές, ένιωθε το σώμα του να δυναμώνει. Η Λισάνδρα, από την πλευρά της, έβρισκε δικαιολογίες για να βρίσκεται εκεί. Ως κόρη μαγιστράτου μπορούσε. Αλλά κάθε φορά που τον έβλεπε, ένιωθε τον παλμό της να επιταχύνεται. Ένα απόγευμα, όταν ο κόσμος είχε αρχίσει να αποχωρεί, η Λισάνδρα πλησίασε ξανά το ναό του Διός. Τον βρήκε εκεί, όπως ήξερε ότι θα τον βρει. Σιωπηλό, με τα μάτια κλειστά και τα χέρια δεμένα πίσω από την πλάτη. Δεν τον διέκοψε. Μόνο στάθηκε κοντά του. «Δεν ξέρω τι κάνουμε», του είπε τελικά. «Ούτε πώς θα τελειώσει αυτό». Ο Θάλιος άνοιξε τα μάτια του. «Ξέρω μόνο πώς θέλω να συνεχίσει». Την πλησίασε και την αγκάλιασε αργά, προσεκτικά, σαν να φοβόταν μήπως τη σπάσει. Η Λισάνδρα έγειρε το κεφάλι στον ώμο του. «Δεν πρέπει να μας δουν», ψιθύρισε. «Δεν θα μας δουν», απάντησε εκείνος. Και τότε, με τη νύχτα να καλύπτει τον ουρανό και τους στήλους του ναού να τους αγκαλιάζουν σαν μάρτυρες και σύμμαχοι, φιλήθηκαν. Ήταν ένα φιλί αργό, βαθύ, γεμάτο ανακούφιση και ανάγκη. Κανένα όνομα, κανένας νόμος, καμία πόλη δεν υπήρχαν εκείνη τη στιγμή. Μόνο δύο ψυχές που αναγνώρισαν η μία την άλλη στο σκοτάδι. Η φωνή των ιεριών μακριά σήμανε το τέλος της γης. Τραβήχτηκαν, λαχανιασμένοι, χωρίς υποσχέσεις, χωρίς λόγια μεγάλα, μόνο βλέμμα. Ένα βλέμμα που έλεγε «Θα ξανάρθω». Η Λισάνδρα έφυγε τρέχοντας, σαν φάντασμα με άρωμα λεβάντας. Ο Θάλιος έμεινε πίσω, αγγίζοντας τα χείλη του με το δάχτυλο, σαν να ήθελε να κρατήσει εκείνη τη στιγμή χαραγμένη. Και την κράτησε. Τη νύχτα εκείνη, ούτε η πόλη κοιμήθηκε. Στους τοίχους των σπιτιών, στις σκιές των στοών, κάτι είχε αλλάξει. Ήταν ανεπαίσθητο, αλλά παρόν. Σαν οι πέτρες να είχαν νιώσει αυτό που συνέβη κάτω από τις κολόνες και σαν να ετοίμαζαν να πούν την ιστορία τους, για πρώτη φορά μετά από αιώνες. Η αυγή της επόμενης ημέρας βρήκε την πόλη να ξυπνά με ανυπομονησία για τις πρώτες δοκιμασίες των Παναθηναϊκών αγώνων. Ο Θάλιος στάθηκε στη γραμμή εκκίνησης με στήθος γυμνό, γεμάτο ουλές που μαρτυρούσαν παλιές μάχες και βλέμμα καρφωμένο στον ορίζοντα. Η σιωπή του δεν ήταν φόβος, ήταν φωτιά συγκεντρωμένη. Το σώμα του ήταν έτοιμο, αλλά ο νους του ήταν ακόμα στους στήλους, εκεί όπου είχε κρατήσει τη Λισάνδρα στην αγκαλιά του για πρώτη φορά. Ήταν παράλογο, σκέφτηκε. Πώς μπορούσε ένα φιλί να γίνει βαρύτερο από μια ασπίδα? Όταν ήχησε το σήμα, ο Θάλιος εκτοξεύτηκε μπροστά σαν βέλος. Η ταχύτητά του δεν ήταν απλώς δύναμη, ήταν ανάγκη. Έτρεχε όχι για την νίκη, αλλά για να πείσει τον εαυτό του ότι το δικαιούταν. Ότι παρά το αίμα του, μπορούσε να σταθεί όρθιος σε αθηναϊκό έδαφος και να τον χειροκροτούν όχι ως απειλή, αλλά ως άνθρωπο. Ο τερματισμός ήρθε σαν αστραπή και ο κόσμος σηκώθηκε όρθιος. Ακόμη και οι πιο ψυχροί ευγενείς χειροκρότησαν. Στην άκρη του πλήθους η Λισάνδρα πάλεψε να συγκρατήσει τα δάκρυα της υπερηφάνειας. Ο πατέρας της όμως δεν χειροκρότησε. Ο Κρήτον καθόταν ακίνητος με βλέμμα σκληρό, δίπλα σε έναν άντρα με κόκκινο ημάτιο και ψυχρό χαμόγελο. Ο ψίθυρος που αντάλλαξαν δεν ακούστηκε, αλλά το αποτέλεσμα του έγινε σύντομα εμφανές. Την ίδια κιόλας νύχτα, ανάμεσα στα σοκάκια, άρχισαν να διαδίδονται φήμες. Ο Θάλιος, έλεγαν, χρησιμοποιούσε βότανα από τη Σπάρτη, παράνομα, ενισχυτικά. Η νίκη του ήταν σκιά, όχι φως. Τα πρόσωπα που τον επεφημούσαν το πρωί, τώρα τον κοιτούσαν με αμφιβολία. Η Λισάνδρα άκουσε τις φήμες πρώτη από τη μητέρα της, τη Τιλέια, η οποία την κάλεσε με ένταση στο εσωτερικό του σπιτιού. Το όνομά του αναφέρθηκε στα συμπόσια απόψε, είπε. «Ο πατέρας σου είναι έξαλλος. Αν μάθει ότι εσύ...» Η φωνή της έσβησε, μα τα μάτια της ήταν γεμάτα φόβο. Η Λισάνδρα όμως δεν λύγησε. «Αυτός ο κόσμος στηρίζεται σε ψέματα, μητέρα. Ίσως ήρθε η ώρα κάποιος να πει την αλήθεια». Η Τιλέια δεν απάντησε αμέσως. Πλησίασε την κόρη της και για πρώτη φορά μετά από χρόνια της άγγιξε το πρόσωπο με στοργή. «Αν είναι να σπάσεις τους νόμους, κορίτσι μου, να το κάνεις για κάτι που αξίζει». Το ίδιο βράδυ, η Λισάνδρα τυλίχθηκε με μανδύα και έφυγε από την πίσω αυλή, βηματίζοντας σιωπηλά προς το ναό. Ο Θάλιος την περίμενε ήδη. Στεκόταν μπροστά στους στήλους, τα χέρια του σταυρωμένα, σαν να προσπαθούσε να κρατήσει τον εαυτό του δεμένο στη γη. Όταν την είδε, ένα μισό χαμόγελο φάνηκε στα χείλη του. Δεν μίλησαν αμέσως. Την πλησίασε και της έδωσε κάτι,
Ένα μικρό κομμάτι ξύλου, σκαλισμένο πρόχειρα. Επάνω του, χαραγμένα με φλόγα, υπήρχαν τα αρχικά τους. «Ακούστηκε το όνομά μου παντού σήμερα», της είπε. «Όχι σαν νικητή, σαν απάτη». Εκείνη έσφιξε τα δόντια. «Ήταν ο πατέρας μου, το ξέρω. Είδα τον άνθρωπο με τον οποίο μιλούσε. Είμαι σίγουρη πως έστησαν κάτι». Ο Θάλιος έγνεψε. «Δεν με φοβίζει η κατηγορία. Με φοβίζει ότι μπορούν να μας στερήσουν αυτό». Της έδειξε τον ναό, τον χρόνο μας, το σκοτάδι μας. Εκείνη τον αγκάλιασε σφιχτά και για λίγα λεπτά η πόλη εξαφανίστηκε. Αλλά η σκιά μεγάλωνε. Ο άνθρωπος με το κόκκινο ημάτιο, του οποίου το όνομα δεν υπόθηκε ακόμη, λεγόταν Αρίστεος. Ήταν φίλος και σύμμαχος του Κρήτονα, μέλος του Συμβουλίου των Αγώνων και παλιός πολέμιος των ξένων επιρροών. Εκείνος είχε στείλει τον αγγελιαφόρο με την πληροφορία περί βοτάνων και τώρα πίεζε να ξεκινήσει έρευνα επίσημη. Ήθελε τον Θάλιο εκτός αγώνων, όχι για τα βότανα, αλλά για τη Λυσάνδρα. Το ήξερε. Αν τους άφηναν, ο δεσμός τους θα γινόταν παράδειγμα. Και αυτό ήταν πιο επικίνδυνο από οτιδήποτε άλλο. Η Λυσάνδρα εν τω μεταξύ αναζήτησε την παλιά φίλη της μητέρας της, μια γυναίκα ονόματι Φιλομήλα, η οποία είχε πρόσβαση στο αρχείο των αποφάσεων του Συμβουλίου. Με δισταγμό, η Φιλομήλα της έδειξε ένα αντίγραφο προτινόμενης απόφασης. Δεν υπήρχε ακόμα ψήφιση, αλλά ο τίτλος ήταν αρκετός. «Απόσυρση αθλητή λόγω παραβίασης κανόνων καθαρής διατροφής». Το όνομα του Θάλιου δεν αναφερόταν ακόμα. Η Λυσάνδρα ένιωσε τη γη να φεύγει κάτω από τα πόδια της. Το ίδιο βράδυ γύρισε στο ναό με το αντίγραφο στα χέρια. Ο Θάλιος την κοίταξε χωρίς ερώτηση. Εκείνη απλώς το άφησε στα πόδια του. Δεν χρειάστηκε να το διαβάσει. Ήξερε, την πλησίασε και χωρίς να μιλήσουν, την τράβηξε κοντά του και τη φίλησε. Ήταν φιλί βαρύ, γεμάτο από την αίσθηση του «αν όχι τώρα, τότε ποτέ». Τα χέρια τους αγκαλιάστηκαν σαν άγκυρες μέσα στη θάλασσα των ψεμάτων. Όταν χώρισαν, εκείνη του είπε «Θα σε περιμένω, ό,τι κι αν αποφασίσεις να κάνεις». Το επόμενο πρωί η πόλη μύριζε μυστήριο. Οι τοίχοι είχαν αφίσες με τον Θάλιο, αλλά το βλέμμα του λαού δεν ήταν πια το ίδιο. Κάποιοι τον απέφευγαν, άλλοι τον κοίταζαν με θαυμασμό. Κανείς όμως δεν τον πλησίαζε. Ώσπου λίγο πριν δύσει ο ήλιος, ένας άντρας εμφανίστηκε μπροστά του. Ένας από τους κριτές των αγώνων, ο Κλέον. Τον πλησίασε και του έδωσε ένα μικρό ηλιτάριο. «Δεν ήρθα ως κριτής. Ήρθα ως πολίτης που δεν αντέχει το άδικο». Μέσα στο χαρτί υπήρχε η απόδειξη. Ημερομηνίες, ονόματα, τροποποιήσεις στα μητρώα. Η σκευωρία γραμμένη με μελάνι. Ο Θάλιος έσφιξε το έγγραφο στο χέρι του. Ο κόσμος γύρω του γυρνούσε, αλλά εκείνος στεκόταν ακίνητος, σαν κύωνας έτοιμος να καταρρεύσει ή να σηκώσει το βάρος της αλήθειας. Ο Κλέον τον κοίταξε στα μάτια. «Αν το παρουσιάσεις, ίσως χάσεις την ευκαιρία να μείνεις εδώ, αλλά αν δεν το κάνεις, θα χάσεις τον εαυτό σου». Ο Θάλιος έκλεισε τα μάτια. Δεν ήξερε ποιο ήταν το σωστό. Ήξερε μόνο ένα πράγμα. Την επόμενη φορά που θα έβλεπε τη Λυσάνδρα ήθελε να τη κοιτάξει χωρίς ντροπή και πήρε την απόφαση. Το φως του ήλιου διέσχιζε τον ουρανό της Αθήνας όταν ξεκίνησε η πιο απαιτητική δοκιμασία των αγώνων, ο δισκοβολία. Ο Θάλιος στάθηκε στο κέντρο του σταδίου με βλέμμα καρφωμένο στο μάρμαρο. Η σιωπή πριν την κίνηση ήταν σχεδόν ιερή. Τα χέρια του αγκάλιαζαν τον δίσκο, σαν να κρατούσαν μυστικό, σαν να προσπαθούσαν να θυμηθούν τι ήταν αυτό που τον έφερε ως εδώ. Δεν κοιτούσε το πλήθος. Δεν άκουγε τις φωνές. Μόνο μια παρουσία ένιωθε. Κάπου ανάμεσα στις σκιές των κερκίδων ήξερε πως η Λυσάνδρα τον παρακολουθούσε. Όταν ήχησε το σήμα, ο Θάλιος περιστράφηκε με δύναμη και αφοσίωση, μα εκείνο το ελάχιστο γλίστριμα κάτω από το δεξί του πόδι, μια λεπτή στρώση άμμου που δεν έπρεπε να βρίσκεται εκεί, τον έκανε να χάσει την ισορροπία του. Έπεσε βίαια στο έδαφος με τον ώμο να χτυπά στο μάρμαρο. Ο κόσμος πάγωσε. Η σκόνη σηκώθηκε, οι σφιγμοί ανέβηκαν και ένα βουβό κύμα ανησυχίας κύλησε από τις κερκίδες. Ο Θάλιος σηκώθηκε αργά, κρατώντας τον μπράτσο του, αλλά αρνήθηκε κάθε βοήθεια. Περπάτησε πίσω στον κύκλο, ζήτησε νέο δίσκο και ολοκλήρωσε τη ρήψη του με ένα ουρλιαχτό σιωπής που συγκλώνησε το στάδιο. Ο δίσκος έσκησε τον αέρα σαν απελευθερωμένη κραυγή. Όταν προσγειώθηκε, οι κριτές σηκώθηκαν από τις θέσεις τους. Ήταν μία από τις πιο μακρινές ρήψεις της ημέρας. Ο κόσμος ξέσπασε σε χειροκροτήματα, μα αυτό δεν αρκούσε για όλους.
Στην άκρη των επισήμων, ο Αρίστεος πλησίασε έναν άλλον δικαστή και ψιθύρισε κάτι. Λίγα λεπτά αργότερα, ανακοινώθηκε δημόσια ότι θα ξεκινούσε έρευνα για πιθανή παραβίαση κανόνων και ενδεχόμενο προσποιητού τραυματισμού. Ο Θάλιος παρέμεινε ακίνητος. Δεν φώναξε. Μόνο κοίταξε προς τη θέση όπου καθόταν η Λισάνδρα. Τα μάτια τους συναντήθηκαν. Κανείς δεν χαμήλωσε το βλέμμα. Η Λισάνδρα έτρεξε πίσω στο σπίτι της σαν να κυνηγιόταν από τους ίσκιους του παρελθόντος. Ξέσπασε μπροστά στη μητέρα της. «Πρέπει να μιλήσουμε. Αυτό δεν είναι πια μόνο δόλος. Είναι καταστροφή». Η Τιλέια στάθηκε μπροστά της σιωπηλή. Ύστερα άνοιξε ένα μικρό σιρτάρι και έβγαλε έναν παλιό πάπυρο. «Ο πατέρας σου δεν το κάνει για εσένα, ούτε για την πόλη. Το κάνει για να προστατεύσει τη δική του ιστορία. Και ξέρω ότι έχει ξαναπληρώσει ανθρώπους για να αλλοιώσει αποφάσεις. Όμως αυτή τη φορά δεν είμαι σίγουρη ότι μπορώ να κάνω τα στραβά μάτια». Η Λισάνδρα με δάκρυα στα μάτια αγκάλιασε τη μητέρα της. Για πρώτη φορά δεν ήταν δυο γυναίκες εγκλωβισμένες στους κανόνες, αλλά δυο σύμμαχοι ενάντια σε μία αλήθεια που ήθελε να θάψει τους πάντες. Μαζί επισκέφθηκαν τον αρχόντα των αγώνων. Η Τιλέια κατέθεσε πως είχε δει στοιχεία παραποίησης στο παρελθόν. Η κατάθεσή της δεν ήταν επίσημη, αλλά έσπηρε την αμφιβολία. Ο αρχόντας υποσχέθηκε να αναθεωρήσει την απόφαση προσωρινής αναστολής του Θάλιου, μα χρειάζονταν αποδείξεις. Και αυτό έπρεπε να γίνει άμεσα. Εκείνη τη νύχτα, ο Θάλιος παρέμεινε απομονωμένος στη μικρή κατοικία, έξω από τα τείχη. Ο πόνος στον ώμο του ήταν αφόρητος, αλλά δεν παραπονέθηκε. Κάποιος χτύπησε την πόρτα του. Ήταν ένας άντρας με κουκούλα, φανερά ανήσυχος. Του παρέδωσε έναν μικρό πάπυρο και εξαφανίστηκε. Ο Θάλιος τον άνοιξε. Ήταν ένας κατάλογος, ονόματα, ώρες και δίπλα από το δικό του ένα σημάδι. Χ. Πιο κάτω, με λεπτή γραφή. Παραποίηση εγκρίσεων. Δείτε τα μητρώα ελέγχου κλεών. Ο Θάλιος έσφιξε τα δόντια. Δεν μπορούσε να αποδείξει μόνος του τίποτα. Έφυγε αμέσως για το σπίτι του Κλεών. Ο γυραιός κριτής τον υποδέχτηκε με έκπληξη, μα χωρίς φόβο. Όταν του έδειξε το πάπυρο, ο Κλεών έγειρε προς τα πίσω. «Ήξερα ότι κάποια στιγμή θα έφτανε η ώρα. Δεν είμαι καθαρός, Θάλιε. Κάποτε πίστευα πως με τη σιωπή μου διατηρούσα την ισορροπία. Τώρα βλέπω πως η σιωπή μου γέννησε τέρατα». Του παρέδωσε ένα αντίγραφο από τις αρχικές εγγραφές των αγώνων. Το δικό του όνομα είχε αλλοιωθεί, αλλαγή που φαινόταν καθαρά. Το επόμενο πρωί, όταν ανακοινώθηκε ότι ο Θάλιος θα κατηγορούνταν επίσημα, εκείνος παρουσιάστηκε αυτοπροσώπως στο συμβούλιο. Είχε δεμένα τα χέρια του με ένα κομμάτι ύφασμα, σημάδι πως παραδίδεται με τη βούλησή του. Όλοι πίστευαν ότι θα σιωπήσει. Αντίθετα, στάθηκε στο κέντρο, έβγαλε τον πάπυρο και τον ύψωσε. «Δεν ήρθα να αποδείξω την αξία μου ως αθλητής. Ήρθα να καθαρίσω το όνομά μου ως άνθρωπος». Τα έγγραφα πέρασαν από χέρι σε χέρι. Κάθε σιωπή που έσπαζε γινόταν βροντί. Ο Αρίστεος προσπάθησε να διαψεύσει τις κατηγορίες. Μίλησε περί σκευωρίας. Μα τότε η Τιλέια σηκώθηκε από τη θέση της και μίλησε δημόσια. «Ήμουν παρούσα. Ήξερα. Και σιώπησα. Δεν θα το κάνω πια». Οι φωνές στο συμβούλιο αναμίχθηκαν και μέσα σε λίγα λεπτά η απόφαση ήρθε. Ο Θάλιος απαλλάσσεται από όλες τις κατηγορίες και επανέρχεται στα αγωνίσματα. Η φήμη του αποκαθίσταται. Το στάδιο, για πρώτη φορά σε χρόνια, σύεται όχι από αγώνα, αλλά από δικαιοσύνη. Ανάμεσα στον κόσμο η Λισάνδρα δεν άντεξε. Πέρασε μέσα από τα πλήθη, έτρεξε προς το κέντρο και τον αγκάλιασε μπροστά σε όλους. Το κοινό σώπασε. Για λίγα δευτερόλεπτα δεν ακούστηκε τίποτα. Και μετά, σαν ρεύμα που πέρασε από καρδιά σε καρδιά, το χειροκρότημα ξέσπασε. Δεν ήταν μόνο για εκείνον. Ήταν για το θάρρος, για την αλήθεια, για την αγάπη που δεν φοβήθηκε να σταθεί στο φως. Όμως καθώς το φως κάλυπτε τη σκηνή, κάπου στη σκιά των κιονοστιχιών, ένα βλέμμα παρακολουθούσε. Ήταν ο Αρίστεος. Ήξερε πως έχασε τη μάχη, αλλά μέσα του ήξερε και κάτι άλλο. Ο πόλεμος δεν είχε τελειώσει ακόμα. Η ημέρα της κρίσης είχε φτάσει. Ο ήλιος ανέτελε πίσω από τον λόφο της Πνίκας, ρίχνοντας τις πρώτες του ακτίνες στο Παναθηναϊκό στάδιο, που ήδη σύονταν από τις φωνές του πλήθους. Η ανακοίνωση για τη δημόσια ακρόαση του Θάλιου είχε διαδοθεί σε κάθε γωνιά της πόλης. Δεν ήταν πια ένας απλός αθλητής, μα ήταν σύμβολο. Για κάποιους ήρωας, για άλλους απειλή. Οι δρόμοι είχαν γεμίσει με αγάλματα και αγοραίες συζητήσεις,
Τα παιδιά τραγουδούσαν ρυθμούς που έλεγαν το όνομά του σαν μύθο, κι όμως εκείνος βάδιζε αθόρυβα προς το κέντρο του σταδίου, κρατώντας το βάρος της αλήθειας σαν ασπίδα. Ο αρχόντας των αγώνων κάθισε στο υψηλότερο σημείο, περιμένοντας τους εκπροσώπους και τους μάρτυρες. Ο Θάλιος έφτασε μόνος, με το βλέμμα ήρεμο και τα μάτια σκιερά από την ένταση. Οι δικαστές τον παρατήρησαν προσεκτικά. Ο Αρίστεος, λίγα καθίσματα πιο πίσω, χαμογελούσε ψυχρά. Είχε ακόμα συμμάχους και πίστευε ότι το στάδιο θα καταπιεί τον Θάλιο όπως καταπίνει το σκότος το φως. Αλλά τότε κάτι αναπάντεχο συνέβη. Από το πλήθος αναδύθηκε μια μορφή με ελαφρύ βήμα και σταθερό βλέμμα. Η Τιλέια, η μητέρα της Λυσάνδρας, στάθηκε μπροστά στο συμβούλιο. Τα ρούχα της απλά, το πρόσωπό της αποφασισμένο. Ήμουν σύζυγος ενός άντρα που φοβόταν την αλήθεια περισσότερο από τον πόλεμο. Ξέρω τι έκανε. Και τώρα, σας το λέω εδώ, είμαι μάρτυρας της απάτης. Σιωπή έπεσε στο στάδιο. Ο Κλέον σηκώθηκε δίπλα της, κρατώντας τα έγγραφα που είχε δώσει στο Θάλιο. Τα παρέδωσε στους δικαστές. Η ατμόσφαιρα πυκνή, οι αναπνοές συγκρατημένες. Ο Θάλιος δεν είχε ανάγκη να μιλήσει. Η αλήθεια μιλούσε από μόνη της. Ο Αρίστεος επιχείρησε να παρέμβει. «Αυτό είναι μια παράσταση», φώναξε. «Ένας ξένος χρησιμοποιεί γυναίκες και γερασμένους για να σώσει το προσωπείο του». Μα κανείς δεν τον άκουγε πια. Το κύμα είχε γυρίσει. Οι δικαστές έσκυψαν μεταξύ τους. Κάθε έγγραφο, κάθε λέξη της Τιλέιας, κάθε βλέμμα της Λυσάνδρας από το βάθος, έπλεκαν ένα νέο αφήγημα. Όταν ο αρχόντας σηκώθηκε, τα μάτια του ήταν υγρά. «Η πόλη μας δεν μπορεί να χτίζεται πάνω στη σιωπή και τη διαφθορά. Ο Θάλιος απαλλάσσεται από κάθε κατηγορία. Η συμμετοχή του στους αγώνες είναι πλήρης. Η αλήθεια του είναι η δική μας νίκη». Το στάδιο σύστηκε από κραυγές χαράς. Η Λυσάνδρα έτρεξε από την εξέδρα, παραμερίζοντας φρουρούς, πετώντας το μανδύα της. Έπεσε στην αγκαλιά του Θάλιου, μπροστά σε όλους. Ήταν η πρώτη φορά που φιλήθηκαν κάτω από το φως του ήλιου. Ήταν ένα φιλί δίχως ντροπή, δίχως φόβο, δίχως παρελθόν. Το πλήθος σώπασε σαν να ήθελε να χαράξει αυτή τη στιγμή στη μνήμη του για πάντα. Έπειτα, οι φωνές ξέσπασαν. Ένας νεαρός πέταξε ένα στεφάνι προς το ζευγάρι. Άλλοι φώναζαν το όνομά τους. Η ιστορία γραφόταν εκείνη τη στιγμή, ανάμεσα σε σκόνη, πέτρα και ψυχή. Αλλά για τον Αρίστεο, η ταπείνωση ήταν αβάσταχτη. Αποχώρησε σιωπηλός, αλλά τα μάτια του έλεγαν ότι κάτι σχεδίαζε. Ο Κρήτον, πατέρας της Λυσάνδρας, δεν είχε εμφανιστεί καθόλου. Η απουσία του ήταν εκοφαντική. Ο Θάλιος ένιωσε την ανακούφιση της δικαίωσης, αλλά και τον ίσκιο ενός επερχόμενου κινδύνου. Στο ίδιο βράδυ, οι δρόμοι της Αθήνας φωτίστηκαν με δάδες και οι νέοι τραγουδούσαν για τον άντρα που νίκησε χωρίς να πολεμήσει. Όμως ο ίδιος δεν ένιωθε νικητής. Ήξερε πως η καρδιά του ήταν ασφαλής μόνο όσο η Λυσάνδρα ήταν κοντά του. Εκείνο το βράδυ, στο ναό όπου όλα είχαν ξεκινήσει, συναντήθηκαν ξανά. Ο Θάλιος την περίμενε κάτω από τις ίδιες κολόνες, με τον ίδιο σεβασμό στο βλέμμα. Η Λυσάνδρα τον πλησίασε αθόρυβα. Δεν μίλησαν για νίκες. Μίλησαν για φόβους, για στιγμές που δεν υπόθηκαν. «Θέλω να μείνουμε εδώ», του είπε. «Όχι για πάντα, μα για όσο αντέχει ο κόσμος να μας ακούει». Ο Θάλιος την πήρε στην αγκαλιά του και την κράτησε όπως κρατά κανείς το μόνο πράγμα που δεν θέλει να χάσει. Το φιλί τους εκείνο, ήσυχο και αργό, δεν ήταν πανηγυρικό, ήταν προσευχή. Όμως εκείνη τη στιγμή, σε ένα σκοτεινό δωμάτιο της πόλης, ο Αρίστεος άνοιγε ένα παλιό κυβότιο. Μέσα του υπήρχαν έγγραφα, σφραγίδες και κάτι που θα άλλαζε το παιχνίδι. Δεν είχε τελειώσει τίποτα ακόμα. Ο αγώνας μόλις ξεκινούσε. Γιατί όταν η αλήθεια νικά, η εξουσία δεν συγχωρεί. Η σιωπή μετά την καταιγίδα ήταν πιο βαριά από όσο είχαν φανταστεί. Η αποκατάσταση του Θάλιου σκόρπισε φως σε όλη την πόλη. Όμως το φως αποκαλύπτει και αυτά που κρύβονται στις σκιές. Οι επεφημίες κόπασαν, τα τραγούδια έσβησαν και η καθημερινότητα άρχισε να επιστρέφει, μα όχι για εκείνους. Ο Θάλιος και η Λυσάνδρα περπατούσαν πλέον στους δρόμους χωρίς μανδύες, χωρίς ψίθυρους, μα με βλέμματα καρφωμένα στην πλάτη τους. Κάποιοι τους χειροκροτούσαν, άλλοι αποστρέφονταν και μερικοί σιωπούσαν ύποπτα. Η Λυσάνδρα πήρε τη σπουδαιότερη απόφαση της ζωής της. Εγκατέλειψε το πατρικό της και μετακόμισε με τον Θάλιο σε μια μικρή κατοικία στο Φάληρο, κοντά στη θάλασσα.
Εκεί, μακριά από τα παλάτια και τις δολοπλοκίες, βρήκαν ησυχία. Το σπίτι τους είχε κήπο με ελιές και αυλή από άμμο. Ξυπνούσαν με το φως, κοιμόντουσαν με τα κύματα. Μα πιο πολύ απ' όλα, άρχισαν να χτίζουν κάτι δικό τους. Ένα χώρο όπου οι νέοι μπορούσαν να μαθαίνουν, όχι μόνο να αγωνίζονται, αλλά να σκέφτονται, να γράφουν, να αναπνέουν. Η ιδέα ξεκίνησε απλά. Ένας μαθητής, 2, 5, παιδιά εμπόρων, γη ναυτικών, κόρες τεχνητών. Ο Θάλιος τους μάθαινε σώμα, η Λισάνδρα τους μάθαινε ψυχή. Όμως το όραμά τους δεν ήταν εκπαιδευτικό, ήταν προσωπικό. Ήθελαν να φτιάξουν έναν τόπο ελεύθερο από διακρίσεις, όπου κανένας δεν θα χρειαζόταν να κρύψει τον έρωτά του, το όνομά του, τη φωνή του. Σύντομα η φήμη τους εξαπλώθηκε και αυτό δεν άρεσε σε όλους. Ο Αρίστεος, ο οποίος είχε αποσυρθεί προσωρινά από τα δημόσια αξιώματα, δεν είχε παραιτηθεί. Οι ήττες του είχαν αφήσει πληγές που δεν μπορούσε να δεχτεί. Μέσα από το παλιό του δίκτυο προώθησε ένα νέο σχέδιο. Πρότεινε στο Συμβούλιο των Πολιτών ένα νόμο που απαγόρευε σε αλλοδαπούς να διδάσκουν χωρίς έγκριση της Βουλής. Η πρόταση είχε βαρύγδουπο τίτλο «Περί προστασίας της αθηναϊκής παιδείας». Στην πραγματικότητα στόχευε μόνο έναν άντρα. Όταν η είδηση έφτασε στο Φάληρο, η Λισάνδρα σταμάτησε να αναπνέει για λίγα δευτερόλεπτα. Ο Θάλιος διάβασε τη σφραγισμένη ειδοποίηση με έκφραση πέτρας. Δεν εξεπλάγει. Ήξερε πως ο κόσμος αλλάζει αργά και με κόπο. Μα αυτό δεν σήμαινε πως θα σιωπούσε. «Θα κλείσουμε τη σχολή», τον ρώτησε εκείνη. «Θα κάνουμε παύση», απάντησε. «Αλλά όχι για να φύγουμε, για να μιλήσουμε». Η Λισάνδρα, αποφασισμένη, ζήτησε λόγο στην επερχόμενη δημόσια συνέλευση στην Αγορά, κάτι που καμιά γυναίκα της τάξης της δεν είχε τολμήσει. Της αρνήθηκαν αρχικά, μα όταν η Τιλέια παρουσιάστηκε αυτοπροσώπως και δήλωσε στήριξη στην κόρη της, η απάντηση δεν μπορούσε πια να είναι αρνητική. Η ομιλία προγραμματίστηκε για την τελευταία ημέρα των αγώνων, συμβολικά, εκεί όπου πριν λίγο καιρό ο Θάλιος είχε καθαρθεί. Η μέρα της συνέλευσης έφτασε. Ο χώρος είχε γεμίσει από νωρίς. Κάποιοι ήρθαν από περιέργεια, άλλοι από ελπίδα, άλλοι για να καταδικάσουν. Η Λισάνδρα στάθηκε στο κέντρο ντυμένη απλά κρατώντας στο χέρι της ένα υλιτάριο. Μα δεν το διάβασε. «Όταν ήμουν παιδί, νόμιζα ότι η αγάπη είναι κάτι που πρέπει να ψιθυρίζεται, ότι η γνώση είναι για λίγους, ότι το αίμα καθορίζει το μέλλον σου. Ο Θάλιος με δίδαξε ότι η αλήθεια δεν έχει σύνορα και πως όταν αγαπάς δεν ζητάς άδεια». Η φωνή της δεν έτρεμε. Ο κόσμος άρχισε να σιωπά. Είπε για τη σχολή τους, για τα παιδιά που βρήκαν καταφύγιο σε ένα σπίτι δίχως τίτλους, για τον φόβο που νίκησαν, όχι απέναντι στους νόμους αλλά απέναντι στον εαυτό τους. Η πόλη μας δεν κινδυνεύει από ξένους. Κινδυνεύει όταν ξεχνάει να αγαπά. Ένα δάκρυ κύλησε, αλλά δεν κατέρευσε. Δεν ζητώ να εγκρίνετε τη ζωή μου. Σας καλώ να ακούσετε τη δική σας συνείδηση. Η Τιλέια σηκώθηκε πρώτη και την αγκάλιασε. Ο Κλέον χειροκρότησε. Μερικοί άλλοι σηκώθηκαν. Άλλοι σιώπησαν. Και τότε, από την άκρη της συνέλευσης, μπήκε ο Θάλιος. Δεν είπε λέξη. Προχώρησε προς τη Λισάνδρα και της έπιασε το χέρι. Μαζί υποκλήθηκαν μπροστά στον λαό. Δεν ζητούσαν δικαίωση. Ζητούσαν μόνο την ευκαιρία να συνεχίσουν. Το πλήθος σώπασε και αυτό ήταν αρκετό. Η πρόταση νόμου τελικά αναβλήθηκε, αόριστον. Το ίδιο βράδυ περπατούσαν ξυπόλυτοι στην παραλία. Ο Θάλιος σταμάτησε, έσκυψε και έγραψε στην άμμο. Εδώ ξεκίνησε το μετά. Η Λισάνδρα τον φίλησε απαλά. «Δεν φοβάμαι πια», του είπε. «Ούτε εγώ», απάντησε. Και εκεί, κάτω από τα άστρα, έκαναν την υπόσχεσή τους χωρίς θεούς, χωρίς συμβόλαια, μόνο με 2 χέρια δεμένα και μια καρδιά που χτυπούσε σαν φλόγα ανάμεσα στους θρηματισμένους λίθους του παλιού κόσμου. Το φως της ημέρας που έλουζε την Αθήνα δεν θύμιζε τίποτα από τις προηγούμενες. Ο αέρας έφερνε μια αδιόρατη ένταση, σαν να ήξερε η πόλη ότι κάτι μεγάλο πλησίαζε. Η τελετή λήξης των Παναθηναϊκών Αγώνων θα γινόταν το απόγευμα, παρουσία ολόκληρης της Βουλής, των στρατηγών και του λαού. Όμως εκείνη τη χρονιά δεν ήταν η νίκη των αθλητών που περίμεναν όλοι, ήταν ο λόγος της Λισάνδρας. Η κόρη του Κρήτονα, η γυναίκα που τόλμησε να αγαπήσει δημόσια, είχε ζητήσει να μιλήσει ενώπιον του πλήθους και το αίτημά της είχε εγκριθεί. Ο Θάλιος παρακολουθούσε την προετοιμασία της με βλέμμα γεμάτο σιωπή. Δεν της έδωσε συμβουλές.
Δεν τη ρώτησε αν φοβόταν. Την παρατηρούσε να δένει τα μαλλιά της, να φορά τον απλό της χιτώνα, να κρατά στο χέρι της έναν πάπυρο που δεν είχε αποφασίσει αν θα διαβάσει ή θα σκίσει. «Δεν ξέρω τι να πω», του είπε τελικά. Εκείνος την πλησίασε αργά και της άγγιξε το πρόσωπο. «Πες αυτό που σε κράτησε ξύπνια τόσα βράδια. Αν το νιώσεις, θα το νιώσουν και οι άλλοι». Η φωνή του ήταν ήρεμη, μα τα μάτια του δεν έκρυβαν την αγωνία. Το στάδιο ήταν γεμάτο. Χιλιάδες πολίτες, άντρες, γυναίκες, παιδιά. Οι πολιτές είχαν σταματήσει, οι μουσικοί σίγησαν. Η σκηνή είχε στηθεί στο κέντρο, δίπλα από τους αναθηματικούς βωμούς. Ο αρχιερέας μίλησε πρώτος, απονέμοντας τιμές στους νικητές. Οι εκπρόσωποι των πόλεων ακολούθησαν με χαιρετισμούς. Και τότε ήρθε η στιγμή. Ο εκφωνητής κάλεσε το όνομά της. Λισάνδρα Θυγάτηρ Κρήτονος, επί της βήματος. Ο ψήθυρος που ακολούθησε έμοιαζε με σεισμό. Η Λισάνδρα ανέβηκε αργά τα σκαλοπάτια. Δεν κρατούσε τίποτα. Ο πάπυρος είχε μείνει στο σπίτι. Η φωνή της ακούστηκε καθαρά από τα πρώτα της λόγια. «Δεν ήρθα να υπερασπιστώ τίποτα. Ήρθα να θυμίσω». Το βλέμμα της περιδιάβηκε το πλήθος. «Θυμάστε πως ήταν να είστε παιδιά. Όταν αγαπούσατε χωρίς άδεια. Όταν δεν σας ενδιέφερε αν ο φίλος σας ήταν ξένος ή γιος αρχόντων. Κάπου στην πορεία ξεχάσαμε. Μάθαμε να φοβόμαστε, να κατηγορούμε, να ντρεπόμαστε για εκείνα που μας κάνουν ανθρώπινους». Η σιγή που επικρατούσε ήταν απόλυτη. Κανείς δεν έβηξε, κανείς δεν κουνήθηκε. «Αγάπησα έναν άνθρωπο που, αν τον έκρινα με τους νόμους σας, θα έπρεπε να τον μισώ ή να τον αγνοώ. Αλλά δεν μπορούσα, γιατί με κοίταξε όχι σαν γόνος αντίπαλης πόλης, αλλά σαν κάτι δικό του. Και τότε κατάλαβα ότι η πόλη μου δεν με έμαθε ποτέ να κοιτώ έτσι». Η φωνή της ράγισε ελαφρώς, μα στάθηκε. Μου είπαν ότι η σιωπή είναι σοφία. Όμως η σιωπή έγινε βράχος στο στήθος μου. Και σήμερα δεν μπορώ άλλο να σωπαίνω. Στην άκρη της εξέδρας, ο Θάλιος στεκόταν ακίνητος με τα χέρια πίσω από την πλάτη. Η καρδιά του χτυπούσε σαν τύμπανο. Δεν ήξερε τι θα επακολουθούσε. Είχε μάθει να πολεμά με το σώμα, μα αυτό ήταν κάτι άλλο. Η Λισάνδρα συνέχισε. «Η σχολή που ιδρύσαμε δεν απειλεί την παιδεία. Απειλεί τη λύθη. Δεν διδάσκουμε επαναστάσεις. Διδάσκουμε αλήθειες. Πώς να κρατάς το κεφάλι ψηλά όταν όλα γύρω σε σπρώχνουν να σκύψεις. Πώς να βλέπεις τον άλλον και να λες «Σε βλέπω». Ένα παιδί από τις πρώτες σειρές σηκώθηκε και άρχισε να χειροκροτεί. Έπειτα κι άλλο. Μέχρι που το στάδιο γέμισε από παλαμάκια που δεν είχαν ήχο νίκης, αλλά λύτρωσης. Και τότε, σαν σκηνή γραμμένη από χέρι θεών, σηκώθηκε από τα έδρανα η Τιλέια και στάθηκε δίπλα στην κόρη της. Δεν είπε τίποτα. Απλώς ακούμπησε το χέρι της στον ώμο της Λισάνδρας. Το μήνυμα ήταν σαφές. Δεν είσαι μόνη. Ο Κλέον στάθηκε κι εκείνος. Ο παλιός δικαστής που είχε δει τη δική του σιωπή να καταραίει, χειροκρότησε με δάκρυα στα μάτια. Ακολούθησαν κι άλλοι. Ακόμα και μέλη της Βουλής, διστακτικά στην αρχή, υποκλήθηκαν ελαφρώς προς τη σκηνή. Ο Αρίστεος, καθισμένος σκυθροπός σε σκοτεινή γωνιά, έβραζε. Είχε χάσει ξανά. Όχι με έγγραφα, αλλά με καρδιές. Η Λισάνδρα κατέβηκε από τη σκηνή και περπάτησε αργά προς τον Θάλιο. Δεν αντάλλαξαν λέξεις. Εκείνος την υποδέχτηκε σαν κάτι πολύτιμο που του επέστρεψαν. Την αγκάλιασε μπροστά σε όλους. Και όταν τα χείλη τους συναντήθηκαν, δεν ήταν πια σκάνδαλο. Ήταν δήλωση. Ήταν αλήθεια. Ήταν το τέλος του φόβου. Εκείνη τη νύχτα, η Αθήνα δεν κοιμήθηκε. Στους δρόμους, νέοι τραγουδούσαν για την κόρη που μίλησε. Οι τοίχοι της αγοράς γέμισαν με ρίσεις της. Κάποιος έγραψε «Δεν διδάσκουν επαναστάσεις, διδάσκουν ελευθερία». Ο Θάλιος και η Λισάνδρα επέστρεψαν στο Φάληρο χωρίς θόρυβο. Άνοιξαν τις πόρτες της σχολής και αυτή τη φορά δεν περίμεναν να τους ρωτήσουν αν είχαν άδεια. Τη ζωή τους την είχαν κερδίσει. Η θάλασσα στο Φάληρο ήταν ήρεμη το επόμενο πρωινό, αλλά οι καρδιές του Θάλιου και της Λισάνδρας δεν γνώριζαν ανάπαυση. Είχε περάσει μόνο μία μέρα από την ομιλία που συγκλώνησε την Αθήνα, όμως οι αντιδράσεις συνεχίζονταν με ανεξέλεγκτη ένταση. Οι φίλοι τους μιλούσαν για θαύμα, οι αντίπαλοι για προδοσία, και κάποιοι που μέχρι τότε σιωπούσαν έβγαιναν από τις σκιές με φωνές που ζητούσαν να κλείσει η σχολή και να εξοριστεί ο Θάλιος. Η Βουλή δεν είχε ακόμη ψηφίσει για τον νέο νόμο του Αρίστεου, αλλά η αβεβαιότητα κρεμόταν σαν μαχαίρι πάνω από τα κεφάλια τους. Η Λισάνδρα περπατούσε σιωπηλή στην αυλή, με τα χέρια της βουτυγμένα στο χώμα των λουλουδιών.
Δεν ξέρω αν άλλαξε κάτι ή αν απλώς σπάσαμε έναν καθρέφτη που δεν ήθελαν να κοιτάζουν, είπε ξαφνικά. Ο Θάλιος την πλησίασε, της έπιασε τα χέρια και τα έφερε στα χείλη του. Το αλλάξαμε. Ακόμη κι αν γυρίσουν πλάτη δεν θα μπορέσουν να ξεχάσουν. Είδαν ποιοι είμαστε. Η φωνή του ήταν σίγουρη, αλλά στα μάτια του υπήρχε ένα βάθος σκοτεινό. Μία προαίσθηση. Κάτι πλησίαζε. Και πράγματι, το ίδιο βράδυ, ένας νεαρός μαθητής έφτασε λαχανιασμένος στη σχολή. Στα χέρια του κρατούσε ένα μικρό ξύλινο κουτί. Το παρέδωσε στον Θάλιο χωρίς να μιλήσει. Μέσα υπήρχε ένας μισοκαμμένος πάπυρος, απόφαση σύλληψης για κατασκοπία εκ μέρους της Σπάρτης, με το όνομά του γραμμένο στο κέντρο. Χωρίς ημερομηνία, χωρίς σφραγίδα. Μια πλαστή κατηγορία. Ήταν ξεκάθαρο. Ο Αρίστεος ετοίμαζε το τελευταίο του χτύπημα, όχι πολιτικό πια, αλλά προσωπικό. Ο Θάλιος δεν αντέδρασε αμέσως. Κοίταξε τη Λισάνδρα που είχε χλωμιάσει. Δεν θα σε αφήσουν ήσυχο. Δεν τους αρκεί που σε έσπασαν και σε είδαν να στέκεσαι ακόμα. Θέλουν να σε λιώσουν. Ο Θάλιος έσκυψε το κεφάλι. Όχι. Θέλουν να σε κάνουνε να με εγκαταλείψεις. Αν σπάσουμε τώρα, θα πούν πως είχαν δίκιο. Πως ήμουν σκιά που πέρασε. Δεν θα τους το δώσω. Η φωνή του ήταν σταθερή, αλλά τα χέρια του έτρεμαν. Το επόμενο πρωί η σχολή βρήκε την πύλη της βαμμένη με μαύρο σύμβολο. Έναν σταυρό και 2 παράλληλες γραμμές. Το αρχαίο σημάδι της εξορίας. Δεν υπήρχε επίσημη διαταγή, μόνο απειλή. Ο Θάλιος γνώριζε τι σήμαινε αυτό. Μία προειδοποίηση. Η Λισάνδρα όμως δεν δίστασε. Πήρε ένα πανί, το έβρεξε με κρασί και άρχισε να καθαρίζει το σύμβολο με μανία. Κάθε πέρασμα του χεριού της ήταν μια κραυγή. «Δεν θα φύγουμε. Ακούς, δεν θα φύγουμε». Εκείνη τη νύχτα δεν κοιμήθηκαν. Καθισμένοι δίπλα στο τζάκι, διαβάζοντας παλιές σημειώσεις και γράμματα μαθητών, σκεφτόντουσαν πώς να απαντήσουν. Ο Θάλιος πρότεινε να πάει μόνος του στη Βουλή, να παραδοθεί αν χρειαστεί. Η Λισάνδρα αντέδρασε σαν πληγωμένο ζώο. «Δεν πέρασα όλο αυτό για να τελειώσει έτσι. Αν πας μόνος θα σε εξαφανίσουν. Αν σταθούμε μαζί θα μας ακούσουν ξανά». Η απόφασή της ήταν αμετάκλητη. Το επόμενο πρωί φόρεσε τον ίδιο χιτώνα με την ημέρα της ομιλίας και ετοίμασε 2 επιστολές. Μία για τον Κλέονα και μία για τη μητέρα της. Η Βουλή είχε συγκληθεί εκτάκτως για να συζητήσει το ζήτημα της σχολής χωρίς έγκριση. Το κοινό επιτρεπόταν να παρευρεθεί, αλλά όχι να μιλήσει. Παρ' όλα αυτά, όταν οι φρουροί είδαν τη Λισάνδρα να εμφανίζεται κρατώντας το χέρι του Θάλιου, δεν τόλμησαν να τους εμποδίσουν. Οι σύνεδροι σάστησαν. Ο Αρίστεος σηκώθηκε όρθιος, έτοιμος να φωνάξει. Αλλά η παρουσία τους ήταν πιο δυνατή από οποιαδήποτε λέξη. Η Τιλέια σηκώθηκε από τη θέση της και στάθηκε δίπλα τους. Και τότε, ο Κλέον σηκώθηκε αργά και άφησε το πάπυρο πάνω στο κέντρο του τραπεζιού. Δεν υπάρχει καμία απόδειξη για προδοσία, κανένα ίχνος κατασκοπίας, και το σύμβολο στην πύλη τους δεν είναι παρά πράξη δειλίας. Ό,τι κι αν πιστεύετε για τις πεποιθήσεις τους, αυτοί οι 2 δεν φοβήθηκαν να σταθούν στο φως. Εσείς, ο ψίθυρος που απλώθηκε στην αίθουσα, δεν ήταν σύμφωνος. Κάποιοι έγνεψαν, άλλοι σιώπησαν. Κανείς δεν αντέδρασε βίαια. Και αυτό, στην Αθήνα, ήταν ήδη ένα θαύμα. Η συνεδρίαση αναβλήθηκε. Ο νόμος πάγωσε. Η υπόθεση έκλεισε άτυπα, χωρίς νίκη ούτε ήττα. Αλλά το μήνυμα ήταν σαφές. Ο κόσμος άλλαζε. Έστω και λίγο. Έστω και αργά. Ο Θάλιος και η Λισάνδρα γύρισαν στο Φάληρο περπατώντας. Δεν μίλησαν. Όταν μπήκαν στην αυλή, ο ήλιος έδιε. Και εκεί ανάμεσα στις ελιές τους περίμεναν οι μαθητές τους, όχι για μάθημα, αλλά για κάτι πιο ιερό. Για να τους δείξουν ότι δεν έφυγαν, ότι πίστεψαν, ότι δεν φοβήθηκαν. Ο Θάλιος ένιωσε το βλέμμα της Λισάνδρας να τον διαπερνά. Την πήρε στην αγκαλιά του, την σήκωσε απαλά και την γύρισε μια φορά, γελώντας για πρώτη φορά μετά από μέρες. «Ακόμα είμαστε εδώ», της είπε. Εκείνη τον φίλησε και του απάντησε ψιθυριστά. «Και θα είμαστε, όσο μας χρειάζονται, όσο χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον». Ο χρόνος στην Αθήνα κυλούσε και μαζί του όλα όσα κάποτε φάνταζαν αδύνατα άρχισαν να γίνονται κομμάτι της καθημερινότητας. Η σχολή του Φαλήρου δεν ήταν πια μια προσωρινή απόπειρα 2 ερωτευμένων ψυχών. Είχε γίνει σημείο αναφοράς. Ονόματα που δεν χωρούσαν σε γενεαλογικά δέντρα, πρόσωπα που δεν τέριαζαν στα καλούπια της πολιτείας. Νεαροί που κάποτε περνούσαν απαρατήρητοι, τώρα έβρισκαν εκεί καταφύγιο. Ο Θάλιος και η Λισάνδρα δεν δίδασκαν πια μόνο, καθοδηγούσαν, παρηγορούσαν, εμψύχωναν.
Είχαν γίνει το παράδειγμα που ποτέ δεν περίμεναν να είναι. Ένα πρωινό με άνεμο που μύριζε θάλασσα και χώμα, η Λισάνδρα βρήκε στο κατόφλι του σχολείου έναν πάπυρο τυλιγμένο με λευκή κορδέλα. Δεν είχε όνομα αποστολέα, μόνο 3 λέξεις. «Συγγνώμη, αν μπορώ». Ήταν από τον πατέρα της. Μετά από μήνες σιωπής, ο Κρήτον ζητούσε να τη δει. Η καρδιά της χτύπησε σιωπηλά, όχι από θυμό, αλλά από φόβο. Όχι για εκείνον, αλλά για το παιδί που ακόμα υπήρχε μέσα της. Εκείνο που περίμενε για χρόνια να ακουστεί. Έστειλε απάντηση δίχως λέξεις, ένα κλονάρι ελιάς. Αν ήθελε να την αντικρίσει, θα έπρεπε να έρθει γυμνός από εξουσία και σιωπές. Και ήρθε. Ένα απόγευμα γεμάτο σύννεφα εμφανίστηκε στην αυλή. Δεν φόραγε πορφύρα, ούτε φρουρούς. Μόνο έναν χιτώνα παλιό και πρόσωπο πιο γερασμένο από ό,τι θυμόταν. Η Λισάνδρα τον κοίταξε από μακριά και όταν πλησίασε, εκείνος δεν μίλησε. Της έδωσε ένα μικρό ξύλινο κουτί. Μέσα υπήρχε ένα φυλαχτό, το πρώτο της, που εκείνη νόμιζε πως είχε χαθεί όταν ήταν παιδί. «Δεν ξέρω αν μπορώ να διορθώσω», είπε, «αλλά θέλω να ξεκινήσω να βλέπω». Δεν τον αγκάλιασε, ούτε τον έδιωξε. Του έδειξε μια πέτρα στον κήπο και του ζήτησε να καθίσει. Εκεί μίλησαν για ώρες, όχι για πολιτική, ούτε για οικογένεια, για μνήμες, για τις σιωπές που πληγώνουν πιο βαθιά από τις φωνές. Όταν έφυγε, δεν είπε αν θα ξανάρθει, αλλά όταν έκλεισε η πύλη, η Λισάνδρα γύρισε και χαμογέλασε στον Θάλιο. «Δεν τον συγχώρεσα ακόμα, αλλά για πρώτη φορά δεν με πονάει πια». Ο Θάλιος την αγκάλιασε από πίσω, το πρόσωπό του χωμένο στα μαλλιά της. Δεν χρειαζόταν λέξεις. Την ίδια νύχτα, η Λισάνδρα βγήκε μόνη στον κήπο. Είχε στο χέρι της μια πέτρα, λευκή, λία, όμορφη. Την τοποθέτησε στο κέντρο του χώρου διδασκαλίας. Πάνω της χάραξε μια φράση. «Αληθινόν εστί, ο μένει. Το αληθινό είναι αυτό που μένει». Ήταν δώρο στους μαθητές και στον εαυτό της, για όσα δεν χάθηκαν. Την επομένη, οι πρώτοι που την είδαν έσκυψαν, άγγιξαν την πέτρα και δάκρυσαν. Δεν τους είχε πει τίποτα, αλλά κατάλαβαν. Οι μέρες κυλούσαν με ρυθμό ήρεμο, σχεδόν ποιητικό. Οι μαθητές πλήθαιναν. Η σχολή απέκτησε σχήμα, μορφή, φήμη, μα ποτέ δεν έχασε την ψυχή της. Κάθε φορά που γεννιόταν φόβος, απαντιόταν με ιστορία. Κάθε φορά που γεννιόταν αμφιβολία, απαντιόταν με χέρι στον νόμο. Ο Θάλιος δίδασκε λιγότερο πια. Είχε αρχίσει να γράφει. Κείμενα μικρά, βιωματικά, απλά. Η Λισάνδρα του έφερνε παπύρους κάθε πρωί με κρασί και σίκα και κάθε απόγευμα, όταν τελείωνε το μάθημα, περπατούσαν χέρι-χέρι ανάμεσα στους ελαιώνες, αθόρυβοι. Κάποια στιγμή, ένα απόγευμα σαν εκείνα τα πρώτα, ο Θάλιος την σταμάτησε στη μέση του δρόμου. «Θυμάσαι την πρώτη φορά που σε είδα?» Εκείνη χαμογέλασε. «Στους αγώνες». Με κοίταξε σαν να ήμουν η αρχή κάποιου μύθου. Ο Θάλιος έκλεισε τα μάτια. «Δεν ήσουν αρχή. Ήσουν το τέλος του φόβου μου». Έσκυψε και φίλησε τα χέρια της. Και τότε, χωρίς λόγια, της έδειξε μια μικρή ελιά που είχε φυτέψει κρυφά. «Από τον τόπο μου. Να ριζώσει εδώ». Η Λισάνδρα τον κοίταξε και δεν είπε τίποτα. Δεν χρειαζόταν. Τα χρόνια πέρασαν. Η Αθήνα άλλαξε πρόσωπο. Άλλοι νόμοι, άλλες γενιές, άλλες μάχες. Αλλά η σχολή του Φαλήρου έμεινε. Όχι γιατί ήταν μεγάλη, αλλά γιατί είχε μέσα της κάτι που κανείς δεν μπορούσε να νομοθετήσει. Πίστη. Σε κάθε πέτρα της, σε κάθε τοίχο, υπήρχαν χαρακές από χέρια που κάποτε φοβήθηκαν να γράψουν. Και έπειτα τόλμησαν. Κάθε φορά που ένας νέος μαθητής έμπαινε στον χώρο και ρωτούσε ποιοι ήταν ο Θάλιος και η Λισάνδρα, κάποιος έδειχνε τη σκιά των ελαιών. Ήταν 2 άνθρωποι που δεν έσκυψαν, που δεν έφυγαν. Ένα τελευταίο βράδυ, πλάι στη θάλασσα, κάθισαν σιωπηλοί. Η Λισάνδρα είχε στα χέρια της ένα παλιό δαχτυλίδι, εκείνο της μητέρας της. Ο Θάλιος είχε ένα μικρό ξύλινο άγαλμα που είχε σκαλίσει με τα χρόνια. Δεν τα αντάλλαξαν. Τα ακούμπησαν στο έδαφος, δίπλα-δίπλα. «Αν αύριο δεν είμαστε εδώ, δεν θέλω να μας θυμούνται σαν σύμβολα», είπε εκείνη. «Θέλω να μας θυμούνται σαν 2 ψυχές που τόλμησαν». Ο Θάλιος την κοίταξε βαθιά. «Θα μας θυμούνται όπως περπατήσαμε, μαζί». Και έτσι, κάτω από τα άστρα, με τη σκόνη της Αθήνας να χορεύει στον αέρα και τα κύματα να ψιθυρίζουν ιστορίες σε πέτρα και άμμο, 2 ψυχές αγκάλιασαν τη σιωπή. Όχι σαν τέλος, αλλά σαν υπόσχεση. Κάποιοι έρωτες ζουν για πάντα και τόσες άλλες ιστορίες πάθους, θάρρους και ελπίδας
σε περιμένουν εδώ, στο κανάλι μας. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σου, κάνε like και εγγραφή. Μην σταματήσεις τώρα. Ανακάλυψε κι άλλους αξέχαστους έρωτες. Απλώς κάνε κλικ και άφησε την καρδιά σου να ταξιδέψει ξανά.